αδελφοί και τέκνα μου εν Κυρίω αγαπητά και περιπόθητα. Ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς, σε βαρισίμαντη ομιλία του για την Ανάσταση του Κυρίου μας, γράφει: «Εάν ο Χριστός δεν ανέστη, γιατί τότε να πιστεύει κανείς σε Αυτόν? Ομολογώ ειλικρινώς ότι εγώ ουδέποτε θα πίστευα στον Χριστό αν δεν είχε αναστηθεί και δεν είχε νικήσει τον θάνατο, τον μεγαλύτερο εχθρό μας. Αλλά ο Χριστός αναστήθηκε και δώρισε σε μας την Αθανασία. Χωρίς αυτή την αλήθεια ο κόσμος μας δεν είναι μόνο μια χαώδης έκθεση απεχθών και ευδελιρών ανοησιών. Μόνο με την ένδοξη Ανάστασή Του ο θαυμαστός Κύριος και Θεός μας μας ελευθέρωσε από το παράλογο και την απελπισία. Γιατί χωρίς την Ανάσταση δεν υπάρχει ούτε στον ουρανό, ούτε υπό τον ουρανό τίποτε πιο παράλογο από τον κόσμο αυτό, ούτε μεγαλύτερη απελπισία από την ζωή αυτή δίχως Αθανασία. Γι' αυτό σε όλους τους κόσμους δεν υπάρχει περισσότερο δυστυχισμένη ύπαρξη από τον άνθρωπο που δεν πιστεύει στην Ανάσταση του Χριστού και την Ανάσταση των νεκρών. Ήταν συμφερότερο για αυτόν να μην είχε γεννηθεί ο άνθρωπος εκείνος. Αδελφοί, Χριστός Ανέστη, ο άνθρωπος Ανέστη. Αληθινά όλοι οι παράβοστοι της Εκκλησίας μας, μα και τα Ευαγγέλια της συγκεφαλαιώνονται σε τέσσερις μόνο λέξεις. Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Σε κάθε μια από αυτές αναλογεί και ένα Ευαγγέλιο, ένα χαρμόσυνο άγγελμα, αλλά και στα περισσότερα Ευαγγέλια βρίσκεται αδιαίρετο το νόημα, το τέλος, ο σκοπός δηλαδή, όλων των κόσμων του Δημιουργού, των ορατών και αοράτων. Είναι η ώρα που το γλίστριμα του ανθρώπου στον Άδη, στην πτώση, στον θάνατο, γίνεται σκουπίδι κι άχυρο μπροστά από τη δόξα του Αναστάντος και το ηχοϊκό του πλάσμα, ο άνθρωπος, αναβοά ποτισμένος αυθασία και αθανασία από εκείνον. Το μήνυμα τούτο του καινούριου, του μεταμορφωμένου, του ανακαινισμένου ανθρώπου στο όνομα και στο πρόσωπο του αναστημένου Ιησού και λαϊδά η μούσα της Ορθοδοξίας με το δοξάρι του Παύλου. «Ήτης εν Χριστώ και νύκτησης, τα αρχαία παρήλθεν, ιδού γέγονεν κενά τα πάντα». Όποιος είναι ενωμένος με τον Χριστό, είναι καινούργιο δημιούργημα. Η αρχαία κατάσταση παρήλθε, πέρασε, ιδού έχουν γίνει όλα νέα. Η ανακαινιστική δύναμη του Χριστού, ο θάνατος της αμαρτίας, προσφέρεται σαν χάρις, σαν δωρεά στο πλάσμα τον άνθρωπο, για να γράψει έτσι ο Άγιος Γρηγόριος, ο Ναζιανζινός και θεολόγος. «Χθες δέχθηκα τη Σταύρωση μαζί με τον Χριστό. Σήμερα δοξάζομαι μαζί Του. Χθες νεκρώθηκα μαζί Του. Σήμερα ζωοποιούμε με Αυτόν. Χθες ενταφιάστηκα μαζί Του. Σήμερα ανασταίνομαι με Αυτόν». Αδελφοί μου πολυφίλητοι, Χριστός Ανέστη σημαίνει ξεκίνημα για την ανακαίνιση του μέσα μας κόσμου. Χριστός Ανέστη σημαίνει τον θάνατο της αμαρτίας, το τέλος του σαπίσματος της εικόνας του Θεού μέσα μας. Χριστός Ανέστη σημαίνει φραγμό στην κυριαρχία της ύλης. Σημαίνει φρόνημα απότιστο από το σκοτάδι του πάθους. Σημαίνει καθαρθώμεν τα συστήσεις και οψόμεθα το απροσίτο φωτί της Αναστάσεως. Αναστήθηκε ο Χριστός και οι άγγελοι χαίρουν. Αναστήθηκε ο Χριστός και η ζωή κατέχει την εξουσία, τονίζει ο Ιερός Χρυσόστομος και συμπληρώνει ο Επιφάνιος Κύπρου. Αναστήθηκε ο Χριστός και χάρισε χαρά σε όλη την κτήση. Αναστήθηκε και η φυλακή του Άδου κενώθηκε. Αναστήθηκε και η φθορά της φύσης μετατράπηκε σε αθανασία. Εάν κανείς λοιπόν είναι ενωμένος με τον Χριστό, τούτος είναι νέο δημιούργημα, καινούργια πίστη. Χριστός Ανέστη αδελφοί, αληθώς Ανέστη ο Κύριος.